κανονιοβολούν την κοινωνία. Όλα έρχονται όχι να κάνουν αυτό που θέλουν να κάνουν, αλλά ένας φερετζές στην αρχή που κρύβει αυτό που θέλει να γίνει και προχωρούν όλα αυτά τα νομοσχέδια με τη μέθοδο της διολίσθησης. Η απάντηση είναι στην κοινωνία, δεν θα την πω εγώ. Όλα αυτά τα νομοσχέδια, αυτά τα τελευταία χρόνια, τα νεοφιλελεύθερα μνημονιακά, έχουν φέρει την κοινωνία εκεί που την έχουν φέρει. Τώρα, τα αποτελέσματα δεν θα το ψηφίσετε δηλαδή. Βεβαίως δεν θα το ψηφίσω. Δεν θα το ψηφίσω. Και σας λέω το εξής. Ως μεταβατικό, ρε παιδί μου. Όχι, ως μεταβατικό σε μια χειρότερη για την κοινωνία κατάσταση, γι' αυτό δεν το ψηφίζω. Εσείς θεωρείτε ότι το χειροτερεύει την κατάσταση. Τι χειροτερεύει και θα σας πω γιατί. Σε σύγκριση με αυτή την απόλυτη προστασία που υπήρχε πριν. Να σας πω κάτι. Δεν είναι κανείς που. Ποιος προστατεύει τώρα, μας πούνε. Τώρα, να μιλήσω. Ποιος προστατεύει. Να σας πω γιατί τα χαράτσια, ο φόρος ακινήτων, οι πληστηριασμοί και όλα τα υπόλοιπα. Είναι, δεν είναι άσχετα το ένα από το άλλο. Να πούμε, να δούμε τώρα αυτό, να βελτιώσουμε τώρα εκείνο. Δεν βελτιώνονται αυτά. Λέτε, για να καταλάβω, αυτό το πρόγραμμα στο τέλος. Στην κλασική ερώτηση. Εάν του χρόνου, όπως έχετε πει ότι πιστεύετε, θα γίνετε κυβέρνηση εσείς. Ή έχετε πει το 2014 θα γίνετε κυβέρνηση. Θα σας πω. Τι θα κάνετε δηλαδή. Θα σας πω. Εσείς. Και να μην έχετε τον χρόνο. Το θα τους πάρω από ψηφοδιστές που δεν θα έχουν ούτε ένα πλοίο στην Ελλάδα. Θα το καταργήσω. Εγώ λοιπόν θα σας πω τι θα κάνετε. Τι θα κάνετε. Αλλά αφήστε να πω τώρα μια κουβέντα. Θέλω να πω λοιπόν. Τώρα κύριε. Εντάξει. Υπάρχουν όρια. Τα παραβαίνετε, τα υπερβαίνετε. Εντάξει, λοιπόν. Ακούστε τώρα εγώ τι λέω. Εμείς το 90% αυτό που χρωστούν αυτός, σήμερα. Αυτός που είχε 35, ακούστε με τώρα, ναι. Αυτός που είχε 35 χιλιάρικα και τα έχει δηλώσει, μπορεί αύριο να μην τα έχει γιατί μπορεί να είναι άνεργος. Ένα αυτό. Προστατεύεται, δεν προστατεύεται. Προστατεύεται. Διότι έχει, έρχεται πίσω και σου θέτει δεύτερη προϋπόθεση που σου λέει ο λογαριασμός σου να μην είχε. Άρα το υπονομεύει αυτό που φαίνεται θετικό. Αυτό ξέρετε γιατί το κάνω. Να σας πω ότι και στη σημειολογία, αν πάει και ξεφύγει κανείς από το κεντρικό πολιτικό, ότι έχουμε δηλαδή ένα πρόγραμμα που δεν βγαίνει και είναι μέρος αυτού του προγράμματος και συνέχισή του. Αυτό, αν δεν το βάλουμε έτσι, θα κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Πρέπει λοιπόν ο κόσμος να καταλάβει ότι όλα αυτά είναι αθρηστικά προσθετικά. Δεύτερον, ότι είναι σε ένα πρόγραμμα που έχει αποτύχει. Τρίτον, εγώ θα μπω και στη σημειολογία του 35.000 και θα σας πω ότι αυτός ο άνθρωπος που έχει σήμερα 35. Θα είχε πέρυσι, πρόπερυσι, πριν 5 χρόνια, δεν ξέρω πώς, 45, και έχει κάνει τα δάνειά του, γενικά το οικονομικό του πρόγραμμα στην οικογένειά του, με έναν άλλο τρόπο και τώρα αυτό δεν βγαίνει. Αλλά αυτό μην το πάρετε ως κύριο. Εντάξει, το κυρίαρχο στην υπόθεση. Αυτό είναι το κυρίαρχο στην υπόθεση. Μικτά που είναι τώρα, είναι λεφτά που έχουν ελάχιστα. Το κυρίαρχο στην υπόθεση είναι ότι εμείς εδώ έχουμε μπροστά μας ένα καινούριο νομοσχέδιο και αύριο άλλο ένα νομοσχέδιο που το πήραμε μετά τις 12 χτες το βράδυ, το οποίο δεν προλαβαίνεις να το δεις. Και το οποίο κρύβει στις λεπτομέρειες πράγματα όπως αυτό που είπαμε πριν, που χαρίζει από εδώ και από εκεί και δείχνει και τις προθέσεις. Ενδεικτικό είναι. Εγώ δεν το λέω μόνο ως καταγγελία και καταγγελία ότι κάνετε δείξανε, αυτό. Αντέδρασαν ήδη τώρα. Σε ποιους πας. Όχι, αν δεν φώναζε. Όλοι, αν δεν φωνάζαν, δεν θα το πέρναγε. Θα το πέρναγε και αυτό. Για να το βάλει προφανώς και σκοπό να το πέρασει. Είχε δίθελα να το περάσει. Γιατί δεν αντέδρασε. Ναι, αντιδράσαν ευτυχώς από κάτω. Αλλιώς θα είχε δράσει. Όλοι αντιδράσαμε σε πολλά θέματα. Λοιπόν, ακούστε όμως τώρα. Είναι ένα νομοσχέδιο που υπερφορολογεί τη μικρή και τη μεσαία την ακίνητη περιουσία που μονιμοποιεί τα χαράτσια, χτυπάει στην ουσία την ιδιοκτησία και στην Ήπεθρο τώρα και στην Ήπεθρο. Πρώτα δεν το είχε χτυπήσει αυτό, τώρα το χτυπάει. Δεν είναι το δίκαιο ότι αφού το έκανε στους άλλους, άντε να το κάνει σε αυτούς. Είναι άδικο που το έκανε στους άλλους και είναι ακόμα πιο άδικο που το κάνει τώρα και σε αυτούς τους αγρότες και ότι φορολογεί τα μη ηλεκτροδοτούμενα ακίνητα, ακόμα και κλειστά μαγαζιά, ανήκια στα σπίτια. Προχωρεί λοιπόν σε όλα αυτά και αυτό σας λέω δεν θα το ψηφίσουμε. Το κύριο όμως, προσέξτε, μπαίνει στην λογική ότι χρησιμοποιώ το χωράφι του αγρότη. Που είναι μέσο παραγωγής και το οποίο φορολογείται, ξέρετε πώς. Αν βγάζει ντομάτες, τις πουλάει και βάζει ΦΠΑ και πληρώνει φόρο κτλ. Του λέει: εγώ θα σε ξαναφορολογήσω τώρα, διότι αυτό το ακίνητο, πώς θα φορολογείται. Αν ήθελε να είναι δίκαιος, θα έλεγε: και τα μηχανήματα του εργοστασιάρχη και τα καράβια του εφοπλιστή, όπως και αυτά του αγρότη, αν τα βάζει έτσι θα ήταν, δεν λέω ότι ήταν σωστό, αλλά θα ήταν αντίστοιχος. Είναι λοιπόν αναντίστοιχη. Μάλιστα, και να σας πω κάτι: φόρο μπηχτική. Σε ένα πρόγραμμα που εγώ θα επιμείνω δεν βγαίνει, άρα γιατί γίνονται όλα αυτά. Είναι αναδιαρθρώσεις και έχουμε και το τελευταίο το κερασάκι στην τούρτα που έρχεται η έκθεση τώρα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και σου λέει αυτά που κάνετε είναι έτσι, αυτά που κάνετε έτσι και εμείς θα τα συνεχίζουμε. Και θα έρθουν άνθρωποι και θα το ψηφίσουν αυτό σήμερα. Θα το ψηφίσουν ό,τι και να λένε. Ξέρετε τι ψάχνουν να βρούνε. Δικαιολογίες για να κρυφτούν πίσω από αυτές. Αλλά αύριο η κατάρρευση μας είναι ότι έχει έρθει. Δεν είναι πρωτοπλέον. Έχει έρθει. Εδώ, τι ζήτησα, γίνεται λοιπόν. Ζήτησα εδώ. Από τον κύριο Μαριά το νομοσχέδιο. Των πληστηριασμών. Των πληστηριασμών, ναι. Αυτό δεν πρόκειται που λέτε.
για τους 24 μήνες. Το διαβάζω πολύ καλά. Έχει παρακάτω. Υποβάλλεις βεβαίως. Σε επόμενο παράγραφο λέει. Υποβάλλεις βεβαίως. Την είδα εγώ την επόμενη παράγραφο. Υποβάλλεις βεβαίως τους 24 μήνες. Αυτό που ανακοινώθηκε, επειδή το λέγαμε και χθες. Το λέει στην παρακάτω παράγραφο. Κύριε Μαριά, δεν το λέει στην παρακάτω παράγραφο. Άλλο λέει στην παρακάτω. Υποβάλλει σημείωση εγώ εκεί. Χθες το βράδυ το διάβαζα. Ναι, το νομοσχέδιο, λέει, το νομοσχέδιο ότι πρέπει να κάνει, είναι καλό. Πρέπει να κάνει αποδεικτικό, να φέρει αποδεικτικό. Είναι καλό και πρέπει να διαδοθούν. Αφήστε το κρύβο με εγώ. Δώσε στον κόσμο ότι το νομοσχέδιο είναι καλό.